μας λοιπόν δύο άντρες. Δύο γοητευτικοί θα έλεγα άντρες. Έβαλε και σένα μέσα. Που θα ξετυλίξουν απόψε το κουβάρι της εντυπωσιακής ομολογουμένος αυτής της ιστορίας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκαμε, κυρία... Κυρία... Χατζηβασιλείου. Χατζηβασιλείου. Με συγχωρείτε, αλλά με τα ονόματα έχω ένα προβληματάκι. Δεν μπορώ να συγκρατήσω κανένα όνομα. Καλά, δεν πειράζει. Το λέω, μην παρεξηγηθώ, δεν θέλω, δεν μου είναι αρεστό. Αναζητάτε λοιπόν τον Βασίλη Παλαιοκώστα, πρώην κρατούμενο των φυλακών Κορυδαλού, τον οποίο έχετε να δείτε από τις 22 Φεβρουαρίου. Ναι. Εκείνο το θλιβερό. Το δραματικό θα έλεγα μεσημέρι, όπου πραγματοποίησε και την περιβόητη απόδραση με ελικόπτερο. Ναι. Και μάλιστα για δεύτερη φορά, έτσι δεν είναι? Έτσι, ακριβώς. Αλήθεια, τι ακριβώς έγινε τότε, θέλετε να μας πείτε? Ναι, ακούστε, κυρία... Χατζηβασιλείου. Ναι. Εμείς εκείνο το μεσημέρι ήμασταν στο κηλικείο των φυλακών και βλέπαμε τα αποτελέσματα από ένα προπό που είχαμε παίξει. Μάλιστα τα είχαμε πάρει στο κρανιό γιατί είχαμε χάσει το... Θρασίβουλο. Κάποια στιγμή ακούμε να φωνάζουν «Το σκάσε ο... Παλαιοκώστας! Το σκάσε ο... Παλαιοκώστας! Αμέσως βγήκαμε στο προαύλιο και το μόνο που προλάβαμε να δούμε ήταν το ελικόπτερο να φεύγει. Καλά, και δεν μπορέσατε να το πιάσετε? Μιλάτε σοβαρά, κυρία... Χατζηβασιλείου. Εδώ δεν μπορέσαμε να πιάσουμε το... Θρασίβουλο. Παλαιοκώστα. Τα πιάναμε... Μη λέμε χαζά τώρα, με μια ευκολία δεν μπορέσατε να το πιάσετε. Δεν μου λέτε, πόσοι κρατούμενοι ζουν αυτή την περίοδο στη φυλακή? Εξαρτάται. Σήμερα 200, αύριο 100. Δεν υπάρχει συγκεκριμένος αριθμός. Παίζεται. Ανάλογα τα κέφια που έχουν οι κρατούμενοι. Γενικά κόσμος μπαίνει, κόσμος βγαίνει. Άλλοι το σκάνε από μόνοι τους, άλλοι τα σκάνε και τους αφήνουν κατά λάθος. Καταλαβαίνετε. Μάλιστα. Ας γυρίσουμε όμως τον άνθρωπο που αναζητάμε απόψε. Oh, yes. Τον Βασίλη Παλαιοκώστα. Yes, Bill Old Costas. Με συγχωρείτε, αλλά αυτή την περίοδο κάνω αγγλικά και τα εξασκίζω τώρα. Δεν πειράζει. Καθόλου. Never mind. Okay, thank you. Τον οποίο και παραλίγο να πιάνατε, έτσι δεν είναι? Yes, παραλίτλε. To the chuck, to the chuck. Αυτό και στα αγγλικά έτσι είναι. Μιλάω για το βράδυ της 13ης Απριλίου στο Αλεποχώρι. Yes, to the Fox Village. Χριστούλης, small Jesus. Όπου μετά από μια μεγάλη καταδίωξη καταφέρατε και τον χάσατε. Ναι, κάποια στιγμή κατέβηκε το αυτοκίνητο και άρχισε να τρέχει μες στα βουνά. Και εσείς τι κάνατε, τον κυνηγήσατε? Όχι, βέβαια, τι είμαστε, κορόιδα. Μείναμε εκεί στα μάξι του και περιμέναμε. Είπαμε, θα γυρίσει, θα το πάρει, δεν θα γυρίσει. Και γύρισε? Όχι, κάπου θα έμπλεξε. Αλλά να σας πω κάτι, κυρία... Χατζηβασιλείου. Ναι, μωρέ. Και να θέλαμε να τον κυνηγήσουμε, μπορούσαμε, δεν μπορούσαμε. Γιατί εμείς εκείνο το βράδυ, πριν λάβουμε το σήμα, ήμασταν σε μια ταβέρνα και είχαμε φάει κάτι γουρουνόπουλα, κάτι κοκορέτσα, κάτι κοντοσούβλια, κάτι σπλινάντερα. Ήμασταν τίνγκα. Όταν λέμε τίνγκα, τίνγκα. Και θα είχατε πιει κιόλας? Όχι, δεν πίνουμε ποτέ ώρα υπηρεσίας. Το πολύ ένα-δυο μπουκάλια και αυτό σε ειδικές περιπτώσεις. Άμα έχουμε συλλάβει τίποτα πιπίνια, Ρωσίδες, Ουκρανίδες κλπ. Τις οποίες για να μην τις απελάσουμε ζητάμε να μας κάτσουν. Οπότε για να γίνει το νταραβένι πίνουμε λίγο, αλλά μόνο τότε, καταλαβαίνετε. Μάλιστα. Αλήθεια, θέλετε να μου περιγράψετε λιγάκι τι ακριβώς έγινε εκείνη τη βραδιά? Ακούστε, κυρία Χατζηβασιλείου. Εγώ, όπως σας είπα και πριν, εκείνο το βράδυ ήμουνα με δύο συναδέλφους μου, το Μίτσο από εδώ και το Ντάκη. σε μια ταβέρνα τα τρία αδέρφια που την έχουν ο Κώστας, ο Στέλιος και ο Τάσος. Τους οποίους και ξέρω από μικρά παιδιά. Συγκεκριμένα ο μεσαίος, ο Στέλιος. ήταν συμμαθητής με τον μικρό μου αδερφό, το Γιάννη. Ενώ ο μεγάλος, ο Κώστας. πήγαινε με την αδερφή μου τη Λίτσα. αγγλικά. Εκείνο το βράδυ στο μαγαζί ήταν μόνο Κώστας. έλειπε και ο Στέλιος και ο Τάσος. Έχουμε παραγγείλει λοιπόν και είμαστε έτοιμοι να ξεσκιστούμε στο φαΐ. Οπότε λαμβάνουμε σήμα από τον αξιωματικό υπηρεσία στο Τσιτσιφρίγκο ότι εθεάθη ο Παλαιοκώστας στο Αλεποχώρι. Με το που το ακούμε, τρώμε τα φαγητά τα οποία μόλις είχαν έρθει, να τα αφήναμε δεν κάνει, αμαρτία είναι, και αμέσως αράζουμε και παραγγέλνουμε γλυκό. Για να φύγει αυτή η κρεατήλα.
Παραγγείλαμε κηδόνι. Κάνουν πολύ ωραίο κηδόνι τα παιδιά. Καταπληκτικό βάνο αντιγείε επάνω. Αγχωμένοι βέβαια γιατί έπρεπε να φύγουμε για λεποχώρη Βολίδα. Φάγαμε όμως το πιατάκι το κηδόνι. Παραγγείλαμε και ένα δεύτερο, η αλήθεια είναι αυτή. Παραγγείλαμε και ένα τρίτο, μέσα στο άγχος και τον πανικό, γιατί έπρεπε να φύγουμε για λεποχώρη Βολίδα. Αφού το φάγαμε και το τρίτο το πιατάκι το κηδόνι, πάμε να σηκωθούμε να φύγουμε. Και νιώθουμε μια κηδονίλα εδώ στο στόμα, ένα πράγμα. Λέμε πού να πάμε μέχρι τα λιποχώρια έτσι, τι να κάνουμε, κοιταζόμασταν. Κάποια στιγμή πώς μου κόβει εμένα, λέω να παραγγείλουμε σταφύλι. Ναι, γιατί κάνουν και πολύ ωραίο γλυκό σταφύλι τα παιδιά. Μας φέρανε και από ένα πιατάκι, το φάγαμε αγχωμένοι πάντα, γιατί έπρεπε να φύγουμε για λεποχώρη Βολίδα. Παραγγείλαμε και ένα δεύτερο πιατάκι σταφύλι, φάγαμε και ένα τρίτο. Πάμε να σηκωθούμε να φύγουμε. Και νιώθουμε μια σταφυλίλα εδώ στο στόμα, ένα πράγμα. Τι να κάνουμε τώρα, κοιταζόμασταν κάποια στιγμή, πώς μου κόβει εμένα. Λέω να παραγγείλουμε περγαμόντο, που είναι πιο πικρό, καταλαβαίνει. Φωνάζω το παιδί, λέω έχει περγαμόντο. Μου λέει ρε γαμόντο να δω, δεν ξέρω. Κοίταξε το παιδί, είχε περγαμόντο, μας έφερε και από ένα βαζάκι στον καθένα. Το φάγαμε, αγχωμένοι πάντα, γιατί έπρεπε να φύγουμε για λεποχώρη Βολίδα. Πάμε να σηκωθούμε να φύγουμε και νιώθουμε μια περγαμοντίλα εδώ στο στόμα. Μια πικρίλα, ένα πράγμα. Λέμε τι κάνουμε τώρα, κοιταζόμαστε. Κάποια στιγμή πώς μου κόβει εμένα. Λέω να ξαναπαραγγείλουμε γουρουνόπουλο. Για να μας μείνει αυτή η κρεατίλα, για την οποία είχαμε πάει κιόλας, καταλαβαίνετε. Εν τω μεταξύ ήμασταν και αγχωμένοι, θα έχει μείνει ακόμα γουρουνόπουλο. Ή θα το έχουν φάει όλο. Ευτυχώς είχε μείνει, μας έφερε και ένα ολόκληρο γουρουνόπουλο. Δεν ξέραμε από πού να αρχίσουμε. Το κοιτάζαμε. Κάποια στιγμή πώς μου κόβει εμένα ένα κομμάτι τέτοιο. Οπότε το έβαλα κάτω, το έκανα να. Μετά από το γουρουνόπουλο, αφού το φάγαμε, πάμε να σηκωθούμε να φύγουμε. Που τίποτα, δεν έδινε όθηση το κορμί. Το παλεύαμε, τίποτα. Κοιταζόμασταν, τι να κάνουμε. Πώς μου κόβει εμένα. Λέω να περιμένουμε να χωνέψουμε. Έτσι, μόνος μου πήρα την απόφαση και την πρωτοβουλία. Δεν πήρα τηλέφωνο στα κεντρικά να ρωτήσω αν μπορούμε για αυτό. Καταλάβατε. Πήρα μόνος μου την πρωτοβουλία γιατί λέω στους συναδέλφους μου, είμαι ο διοικητής ή δεν είμαι. Μου λένε όχι. Αφού δεν είμαι, να μου πήγε. Πού να στείλω τώρα στα κεντρικά να ρωτήσω, θα με ξεχέζανε. Οπότε κάτσαμε εκεί κανένα 20 λεπτό, περιμέναμε να χωνέψουμε, είδαμε και αποείδαμε. Λέμε τι να κάνουμε τώρα, πώς μου κόβει εμένα. Και λέω να περιμένουμε άλλο ένα 10 λεπτό. Έτσι και έγινε, περιμέναμε, είδαμε και αποείδαμε. Οπότε σηκωνόμαστε να φύγουμε. Φτάνοντας στο περιπολικό, συνειδητοποιούμε ότι πάνω στη βιασύνη μας δεν είχαμε πληρώσει. Γυρίζω εγώ στο... Κώστα. Γιατί όπως σας είπα πριν έλειπε και ο... Στέλιος. Και ο... Τάσος. Του λέω πόσα είναι. Μου λέει πού να ξέρω ρε... Ασημάκι. Γιατί είδα τι φάγατε. Καλά αυτός είναι και λίγο τζάζ. Χρωστάει τις... Μιχαλούς. Ναι. Μου λέει άλλη φορά. Λέω καλά άλλη. Οπότε γυρίζω στους συναδέλφους μου και φωνάζω. Μίτσο, Τάκη. Τι έγινε? Τίποτα, το όνομα που ανέφερε ήταν. Γρήγορα στο περιπολικό. Μπαίνουμε λοιπόν στο περιπολικό, κάθομαι εγώ πίσω, ο Μίτσος πίσω και ο Τάκης πίσω. Καταλάβατε από τη βιασύνη μας κάτσαμε και 3 πίσω. Και περιμέναμε το περιπολικό να φύγει. Πώς, μόνο του δεν φεύγει το περιπολικό χωρίς οδηγό, φεύγει. Όχι βέβαια. Σας το είπα. Κάτσαμε εκεί κανένα μισάωρο, κοιτάζαμε ένα στον άλλο. Κάποια στιγμή... Εν τω μεταξύ δεν έπαιρνε και κανείς την πρωτοβουλία να οδηγήσει, γιατί δεν είχε κανείς μας δίπλωμα από τους 3. Εγώ έδωσα 3 φορές και με κόψανε, αλλά μετά έβαλα μέσον και κόψαν και τους άλλους 2. Ναι, δεν κατάλαβα ποιο ξύπνη είναι αυτοί από μένα να πάρουν δίπλωμα. Τέλος πάντων, μη μακρηγορώ, καθόμασταν εκεί, περιμέναμε να βρούμε τη λύση. Κάποια στιγμή, πώς μου κόβει εμένα και λέω κατεβάτε. Κατεβαίνουμε από το περιπολικό, αλλάζουμε θέσεις, κάθομαι εγώ στο τιμόνι, δίπλα ο... Μίτσος. Και πίσω... Τάκης. Όχι, δίπλα ο... Τάκης. Και πίσω... Μίτσος. Πάω να βάλω πρώτη, πουθενά ο Λεύγες. Λέω, μας τον πήρανε...